Χαίρετε, καλώς ήρθατε στο δεύτερο βίντεο μου. Και για όσους δεν έχετε παρακολουθήσει το πρώτο βίντεο και δεν ξέρετε ποια είμαι, ονομάζομαι Σοφία Ζαγκαλκά, είμαι από Θεσσαλονίκη, είμαι 37 ετών, αισθητικός, με 17 ετή εμπειρία στον χώρο της αισθητικής και τα τελευταία 5 χρόνια ζω μόνιμα στην Στουτκάρδη, όπου και έχω το δικό μου κέντρο αισθητικής. Τα βίντεο που κάνουμε είναι καθαρά πληροφοριακά βίντεο για να σας προσφέρουν γνώσεις μέσα από τις δικές μου γνώσεις και εμπειρίες πάνω σε θέματα αισθητικής και υγείας. Ευχαριστώ. Λοιπόν, σήμερα το θέμα είναι το εξής: λιπαρά δέρματα και ακμή. Στο προηγούμενο βίντεο, ξέρω ήταν λίγο βαρετό, ήταν λίγο πιο γενικό. Να πούμε 5 πράγματα για τους τύπους δέρματος και πώς μπορούμε λίγο πολύ να τα περιποιούμαστε στο σπίτι. Σήμερα λοιπόν θα συζητήσουμε για ένα θέμα, για την ακμή, που απασχολεί πάρα πολύ κόσμο, είτε ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας, είτε γονείς για τα παιδιά τους. Και επειδή δεν υπάρχει εμπεριστατωμένη και επαρκής πληροφόρηση για το θέμα αυτό και επειδή το αντιμετωπίζω πάρα πολύ συχνά στη δουλειά μου, θα αφιερώσουμε το σημερινό βίντεο μόνο και μόνο σε αυτό. Για να πω πάλι ό,τι χρειάζεστε, είτε από ερωτήσεις, είτε άμα θέλετε να αναπτύξουμε κάτι περισσότερο ή κάτι που σας απασχολεί, μπορείτε σαν σχόλιο κάτω από το κανάλι μου ή στο Thea Cosmetic Studio στο Facebook να μου στείλετε και προσωπικό μήνυμα. Λοιπόν, λιπαρό δέρμα. Τι είναι το λιπαρό δέρμα? Το λιπαρό δέρμα είναι ένα δέρμα που υπάρχει υπερβολική έκρηση, άνω του φυσιολογικού δηλαδή, του σμίγματος. Το σμίγμα τι είναι? Το σμίγμα είναι το λίπος του δέρματός μας, το οποίο είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας για να μας προστατεύει από το περιβάλλον, αλλά από εκεί και πέρα μπορεί να εγκυμονεί κινδύνους και πολύ πιο εύκολα να γίνονται επιμολύνσεις. Ένα λιπαρό δέρμα λοιπόν αρχίζει να αναπτύσσεται από την εποχή και την περίοδο της εφηβείας. Γιατί? Το λιπαρό το δέρμα έχει άμεση εξάρτηση από τις ανδρικές ορμόνες. Γι' αυτό και βλέπουμε ότι στα αγόρια της εφηβείας αναπτύσσεται πολύ περισσότερο η ακμή από ό,τι στα κορίτσια της αντίστοιχης ηλικίας. Και στα κορίτσια υπάρχει, και όχι μόνο στα κορίτσια, και οι γυναίκες έχουμε ανδρικές ορμόνες, αλλά όπως φυσικά καταλαβαίνετε, σε ένα απειροελάχιστο μικρό ποσοστό. Όσο πιο πολλές ανδρικές ορμόνες, επειδή οι ανδρικές ορμόνες ερεθίζουν τους αδένες να παράγουν περισσότερο σμίγμα, παύλα λίπος, έτσι. Άρα λοιπόν τα αγόρια, παύλα άντρες, λόγω των πολλών ποσοστών ανδρογόνων ορμονών, έχουν περισσότερα προβλήματα λιπαρού δέρματος, γιατί το λιπαρό δέρμα από μόνο του δεν είναι ένα πρόβλημα, έτσι, είναι ένας τύπος δέρματος. Απλά το λιπαρό δέρμα εγκυμονεί περισσότερους κινδύνους για επιμέρους επιμολύνσεις, άρα και την ανάπτυξη ακμής. Οπότε, η πιο βασική μορφή ακμής είναι λοιπόν η εφηβική ακμή και αναπτύσσεται μόνο κατά την εφηβεία, δηλαδή από 12-13 χρονών, όταν πια ουσιαστικά αρχίζει και γίνεται σαφής ο διαχωρισμός των φύλων, έτσι. Αυτό γίνεται γιατί τότε αρχίζουν και αναπτύσσονται πάρα πολύ έντονα οι ανδρικές και οι γυναικείες ορμόνες, τότε λοιπόν είναι και η περίοδος που μπορεί το παιδί να αναπτύξει ακμή. Πώς αναπτύσσεται η ακμή? Η ακμή αναπτύσσεται ουσιαστικά από διάφορες επιμολύνσεις με βακτήρια, με μικρόβια, τα οποία βρίσκονται φυσιολογικά επάνω μας, τα οποία μας προστατεύουν, ανήκουν στην φυσιολογική χλωρίδα του δέρματός μας, έτσι, χλωρίδα και πανίδα, όπως έχει και στη φύση, έχουμε και εμείς. Λοιπόν, για να μας προστατεύει, όταν όμως αυτά τα μικρόβια αναπτυχθούν παθογόνα και βρούνε την ευκαιρία, μπορούν λοιπόν να αναπτύξουν επιμολύνσεις. Άρα αυτό μπορεί να είναι και ακμή. Αυτό λοιπόν υπάρχουν τρόποι να το αποφύγουμε. Εάν εμείς από πολύ μικρή ηλικία μαθαίνουμε στα παιδιά μας που μπορεί να εμφανίσουν ακμή, πώς μπορούν να το αντιμετωπίζουν και να περιποιούνται το δέρμα τους, τότε το ποσοστό των εφηβικών ακμών μπορεί να μειωθεί πάρα πολύ. Απλά δυστυχώς λόγω της ελλειπούς ενημέρωσης δεν το αποφεύγουμε. Απ' την άλλη είναι καλό γιατί έχω εγώ δουλειά,
Αλλά από εκεί και πέρα όμως είναι κρίμα, αν μπορούμε να κάνουμε κάτι να βοηθήσουμε τα παιδιά, γιατί μπορεί και να τους στιγματίσει ψυχολογικά, είναι κρίμα να μην το κάνουμε. Άρα λοιπόν, για να μην χρονοτριβούμε, τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτή την περίπτωση. Νούμερο 1. Δεν ακουμπάμε τα χέρια στο πρόσωπο. Είναι το νούμερο 1 που λέω πάντα και σε όλες μου τις πελάτησες. Μπορεί να ακούγεται σαχλό, είναι το πιο σημαντικό. Γιατί τα χέρια μας είναι το πιο βρώμικο όργανο του σώματός μας. Γιατί πιάνουμε παντού, δεν μπορούμε φυσικά να τα πλένουμε και συνέχεια, οπότε κάνοντας αυτή την κίνηση, όλη η βρωμιά, όλα τα μικρόβια που βρίσκονται στα χέρια μου, με το που ακουμπάω το πρόσωπο, μεταφέρονται στο πρόσωπο. Και αν έχω και κάποια ανοιχτή πληγή, είτε από ένα σπυράκι, είτε από μία μυχή, είτε οτιδήποτε, αμέσως μπορεί να γίνει μία επιμόλυνση. Άρα, τα χέρια μακριά από το πρόσωπο. Μόνο όταν θα πληθούμε για να βάλουμε τις κρέμες μας, αν θέλουμε να ξυθούμε, θα το κάνουμε λίγο προσεκτικά, δεν αρχίζουμε να ακουμπάμε, και ειδικά γυναίκες με πολύ μεγάλα νύχια, προσοχή. Ξέρω ότι είναι ένα συνήθειο, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οπότε αυτό είναι που δεν το ξεχνάμε. Δεύτερον, που παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, ειδικά στα κορίτσια που εμφανίζουν ακμή. Επειδή τα παιδιά σε αυτή την ηλικία έχουν όλα την τάση να έχουν πολύ μακριά μαλλιά και σπάνια μαζεμένα, και επειδή ένα παιδί που έχει λιπαρό πρόσωπο έχει και λιπαρά μαλλιά, έτσι, όπου ακουμπάει το μαλλί, αν έχουμε χωρίστρα εδώ και πέφτει το μαλλί και ακουμπάει δεξιά-αριστερά, η λιπαρότητα και οι ακαθαρσίες που έχουν εγκλωβιστεί στα μαλλιά μας, με το που ακουμπάνε τα μάγουλα, μεταφέρονται στα μάγουλα, δεν αναπνέει γιατί είναι οι τρίχες επάνω. Άρα λοιπόν αυτό δημιουργεί πολύ περισσότερες πιθανότητες για ανάπτυξη ακμής. Το ίδιο και με τη φράντζα. Και αν όχι ακμής, πολλά μαύρα στίγματα. Άρα δεν πιάνουμε το πρόσωπο. Και όταν έχουμε πολύ λιπαρά μαλλιά, φροντίζουμε τα μαλλιά να μην ακουμπάνε στο πρόσωπο, γιατί είναι και αυτό εξίσου σημαντικό. Από εκεί και πέρα. Η υγιεινή. Το καλό με τα λιπαρά δέρματα γενικότερα είναι ότι είναι τα πιο ανθεκτικά δέρματα. Αργούνε να γεράσουνε, γιατί είναι ανθεκτικά ακριβώς λόγω της επιπλέον λιπαρότητας που έχουνε. Δεν χαμπαριάζουν ούτε από καιρικά φαινόμενα, ούτε από τον ήλιο, ούτε από τις περιβαλλοντικές αλλαγές. Είναι πάρα πολύ ανθεκτικά. Όμως, αυτό φέρνει και τα αρνητικά του. Θέλει πολύ σχολαστική καθαριότητα και πολύ συγκεκριμένο τρόπο φροντίδας. Γιατί, ναι μεν είναι ανθεκτικά, όμως εγκυμονούν τους εξής κινδύνους. Εάν δεν τα περιποιηθούμε σωστά, συσσωρεύονται πάρα πολλά νεκρά κύτταρα πάνω στο δέρμα μας, με αποτέλεσμα να δημιουργείται ένα πάχος δέρματος περιττό. Αυτό λοιπόν το πάχος δέρματος στο περιττό, αύριο μεθαύριο θα κάνει τους πόρους να φαίνονται μεγαλύτεροι, θα κάνει τις ρητίδες να φαίνονται πιο βαθιές, θα κάνει το δέρμα να φαίνεται βαρύ, θαμπό και να μην λάμπει και να μην είναι ούτε καλά ενυδατωμένο ούτε τίποτα. Και όταν θα έρθει η ώρα να σπάσει, επειδή θα είναι παχύ, θα κάνει πολύ βαθιά ρητίδα. Άρα, πολύ σημαντικός ρόλος γενικότερα στα λιπαρά δέρματα, η επαρκής απολέπιση. Όταν έχουμε μόνο λιπαρό δέρμα χωρίς την παρουσία ακμής, οποιοδήποτε peeling ακόμα και με κόκκους, μιλάω τώρα για φροντίδα στο σπίτι, κάνει δουλειά. 1 με 2 φορές την εβδομάδα. Όταν συνυπάρχει ακμή, τότε πρέπει να χρησιμοποιηθούν προϊόντα κερατολιτικά, αλλά όχι με κόκκους. Και αυτά είναι προϊόντα που δεν θα τα αγοράσετε μόνοι σας. Έτσι κι αλλιώς, όταν υπάρχει ακμή, είναι μία κατάσταση στην οποία πρέπει να απευθυνθείτε είτε σε αισθητικό είτε σε δερματολόγο. Λοιπόν, πότε απευθυνόμαστε σε έναν αισθητικό? Εκεί λοιπόν είναι και ο διαχωρισμός της ακμής και παραμένουμε στην εφηβική ακμή. Ο πιο απλός τύπος ακμής είναι η φαγεσορική ακμή. Φαγέσορας είναι στην καθομιλουμένη τα μαύρα στίγματα. Όταν λοιπόν ένα παιδί έχει πολλά μαύρα στίγματα και όχι σπηριά, ή μπορεί να έχει και καθόλου σπηριά ή λίγα σπηριά. Όταν λοιπόν είναι ως επιτοπλίστων μαύρα στίγματα, τότε μιλάμε για μία φαγεσορική ακμή, η οποία ακμή για να περάσει δεν θέλει ούτε χάπια ούτε τίποτα, θέλει πολύ σχολαστικούς καθαρισμούς από έναν εξειδικευμένο αισθητικό, ώστε να καθαρίσουν οι θύλακες
και να φύγει αυτή η υπερίσσια του σμίγματος που έχει παγιδευτεί μέσα στον πόρο, μαζί με όλα τα μικρόβια κτλ. Άρα, σχολαστική καθαριότητα με τον αισθητικό μας και σχολαστική καθαριότητα στο σπίτι με βάση αυτά που θα μας πει ή ο αισθητικός. Από εκεί και πέρα όμως, όταν έχουμε πιο βαριές και πιο σοβαρές μορφές ακμής, γιατί οι αισθητικοί μπορούν να αναλάβουν αλλά μέχρι ένα σημείο, έτσι, πρέπει λοιπόν να απευθυνθείτε στον γιατρό, γιατί θα πρέπει να σας κάνει κάποια τεστ, να δείτε για ποιο λόγο έχει αναπτυχθεί η ακμή, μήπως υπάρχει κάποιο μικρόβιο, μήπως υπάρχει κάποιο ορμονικό πρόβλημα και μπορεί να χρειαστεί και φαρμακευτική αντιμετώπιση. Τώρα, όσο μιλάμε για την εφηβική ακμή στα κορίτσια, κάτι που πρέπει οπωσδήποτε να προσέχουν οι γονείς. Όταν ένα κορίτσι κατά την εφηβεία εμφανίσει ακμή, αυξημένο βάρος και αυξημένη τριχοφυΐα, τότε πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφτείτε έναν ενδοκρινολόγο ή έναν γυναικολόγο, γιατί είναι πάρα πολύ πιθανό το παιδί να έχει σύνδρομο πολικυστικών οθικών. Και είναι κάτι που σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να το αμελήσετε ή να το αφήσετε. Είναι πάρα πολύ συχνό φαινόμενο πια στις μέρες μας, οι πολικυστικές οθήκες, και εμφανίζεται σε αυτή την ηλικία. Άρα, όταν συνυπάρχουν ακμή, βάρος και τριχοφυΐα σε σημεία που δεν είναι το φυσιολογικό και ειδικά σε ό,τι έχει να κάνει με πρόσωπο, γιατί το πρόσωπο είναι άμεσα ορμονοεξαρτώμενη περιοχή, έτσι, άρα όταν ένα παιδί αναπτύξει τριχοφυΐα εδώ, τότε πρέπει οπωσδήποτε να πάμε σε έναν ενδοκρινολόγο ή σε ένα γυναικολόγο. Πρέπει να γίνουν εξετάσεις ορμονικές και να γίνει και υπέρηχος μήπως υπάρχουν κίστες. Κλείνει η παρένθεση, πολύ σημαντικό για τους γονείς που έχετε κοριτσάκια σε αυτή την ηλικία. Όσο πιο νωρίς θα ανακαλύψετε κάτι, τόσο καλύτερα. Αυτό το «έλα μωρέ, μικρή είναι ακόμα, θα στρώσει», δεν υφίσταται. Όσο πιο νωρίς αντιμετωπίζετε το πρόβλημα που εμφανίζει το παιδί, τόσο λιγότερες συνέπειες θα έχει να αντιμετωπίσει αργότερα καθώς θα μεγαλώνει. Δεν είναι για να το αφήνουμε. Τίποτα δεν περνάει από μόνο του εάν δεν το βοηθήσουμε. Αλλά ακόμα και να περάσει, για παράδειγμα, «έλα μωρέ, ακμή είναι, της ηλικίας θα περάσει». Ναι, θα περάσει. Το θέμα είναι όμως τι θα αφήσει. Εάν θέλετε λοιπόν να αφήσει τα λιγότερα δυνατόν προβλήματα, σημάδια, ουλές, άρα και επιβαρημένη ψυχολογία, τότε λοιπόν πρέπει να το αντιμετωπίσετε με το που θα εμφανιστεί. Λοιπόν, όσον αφορά την εφηβική ακμή, νομίζω λίγο πολύ τα έχουμε καλύψει. Αν κάτι μου έχει ξεφύγει, μπορείτε να μου στείλετε μήνυμα για να συμπληρώσω τις απορίες σας ή μπορεί και εγώ να το θυμηθώ να το πω στην πορεία. Από εκεί και πέρα, δεν είναι μόνο η εφηβική ακμή. Υπάρχουν πελάτες που έρχονται 30 χρονών, 28 χρονών, 35 χρονών και μου λένε έχω βγάλει ακμή. Λοιπόν, και λένε μα καλά παιδί είμαι. Υπάρχουν πολλών ειδών ακμής. Απλά η εφηβική ακμή είναι η συνηθέστερη. Η εφηβική ακμή όμως κλείνει κατά την εφηβεία. Από εκεί και πέρα, εάν συνεχίζουμε να έχουμε ακμή, μπορεί να είναι από διαφόρους άλλους παράγοντες. Θα πω κάποια ενδεικτικά, απλά για να μπορείτε να καταλάβετε σημάδια αν αρχίζετε να εμφανίζετε σπηριά. Για παράδειγμα, υπάρχει η ακμή, η επαγγελματική ακμή, δηλαδή να υπάρχει κάποιος παράγοντας εκεί που δουλεύετε, το οποίο να μην ευνοεί καθόλου το δέρμα και να το αναγκάζει να αντιδράει με ακμή. Ένα παράδειγμα, άμα κάποιος δουλεύει σε μαγαζί, ας πούμε, σε γυράδικο, κάπου δηλαδή όπου υπάρχει μεγάλη θερμοκρασία και πολύ λίπος, έτσι, είναι πάρα πολύ φυσιολογικό και πολύ πιθανό να εμφανιστεί ακμή. Πιθανότερα φαγεσορικού τύπου ακμή και αυτή με καθαρισμούς φεύγει. Ή μπορεί να υπάρχει χημική ακμή, ας πούμε, δηλαδή ακμή που να δημιουργείται από αλλεργία σε κάποιο συστατικό, σε κάποιο συντηρητικό που μπορεί να υπάρχει μέσα σε κάτι, ας πούμε, χημικές βαφές που βάφουν τα πατώματα ή τα αυτοκίνητα. Να είναι κάποιος εργάτης εκεί, είναι πολύ πιθανό να αναπτύξει ακμή, γιατί αυτό έτσι όπως εξατμίζεται μπορεί να κάνει αλλεργική αντίδραση στο δέρμα μας. Μπορεί να δημιουργηθεί ακμή από επιμόλυνση ή από αλλεργία από κάτι που θα φάμε. Είναι κάποιες τροφές που μπορεί να μην τις σηκώνουμε και αυτό να μας κάνει ακμή.
Φυσικά εννοείται μια μεγάλη παρένθεση ότι σε όλες τις μορφές ακμής η επιβαρημένη τροφή τύπου fast food, λίπη, λάδια που δεν είναι ελαιόλαδα, που είναι χιλιοκαμμένα λάδια, γι' αυτό και εξού τα fast food, μαργαρίνες, ζάχαρη και όλα αυτά τα ανθυγιεινά, αλλά πολύ νόστιμα, αλλά παραμένουν ανθυγιεινά, είναι το νούμερο 1 που αποφεύγουμε όταν έχουμε ακμή. Τώρα γελάει αυτή που μου τραβάει το βίντεο γιατί τρώει μία σοκολάτα. Είναι κάτι που δεν μπορείς να αποφύγεις, αλλά κάποιες περιόδους της ζωής μας είναι και θέμα προτεραιοτήτων. Εάν λοιπόν προτεραιότητα είναι η υγεία του δέρματος, ναι, θα πρέπει να στερηθούμε λίγο τα fast food και όλα αυτά, τα οποία δεν κάνουν μόνο κακό στο δέρμα μας, κάνουν κακό σε όλο μας τον οργανισμό, γιατί συσσωρεύονται τοξίνες. Όταν συσσωρεύονται τοξίνες, μπορώ να εμφανίσω αποημικρανίες, πονοκεφάλους, ακμή, κυταρίτιδα, πτώση μαλλιών και πολλά άλλα προβλήματα. Άρα, επειδή είμαστε ό,τι τρώμε, όσο καλύτερα τρέφεστε, τόσο καλύτερα θα φαίνεστε. Και αυτό έχει να κάνει και με την υγεία σας και με την ομορφιά σας. Άρα λοιπόν, διατροφή. Πολύ σημαντικός παράγοντας. Από εκεί και πέρα, άλλοι παράγοντες που θα μπορούσαν να προκαλέσουν ακμή. Μία απλή μόλυνση από κάτι. Να ξεθήκατε, να άνοιξε κατά λάθος μία πληγή, να βρεθήκατε σε λάθος μέρος, λάθος στιγμή, να μπήκε ένα μικρόβιο, να έκανε ακμή. Σίγουρα δεν μπορούμε τώρα να αναλύσουμε όλους τους τύπους ακμής. Το θέμα είναι απλά να ξέρετε ότι η εφηβική ακμή είναι στην εφηβεία. Οποιοδήποτε άλλος τύπος ακμής σε άλλες ηλικίες δεν είναι εφηβική ακμή. Άρα λοιπόν, για να μπορέσετε να βρείτε λύσεις στο πρόβλημά σας, θα πρέπει εσείς και ο ειδικός που θα σας βοηθήσει να προσπαθήσετε να καταλάβετε από τι έχει προκληθεί η ακμή. Γιατί το να βάλετε ένα σκεύασμα είναι απλά ένα μπάλωμα. Δηλαδή, ναι, θα αντιμετωπίσω τα συμπτώματα. Εάν εγώ όμως δεν καταλάβω τι είναι αυτό που τροφοδοτεί την ακμή, δεν θα μπορέσω να θεραπεύσω την ακμή μου. Άρα λοιπόν, όταν έχετε ακμή που δεν σχετίζεται με εφηβική ακμή και θέλετε να βρείτε λύση στο πρόβλημά σας, πρέπει να καταλάβετε από πού προκαλείται. Και φυσικά, αν δεν μπορείτε να το κάνετε μόνοι σας, ξαναλέω, η ακμή είναι κάτι που πρέπει να γίνει σε συνδυασμό με έναν ειδικό που εμπιστεύεστε, είτε αισθητικό είτε γιατρό. Λοιπόν, ολοκληρώνοντας τώρα την εκπομπή, αφού είπαμε πάνω κάτω έτσι για να βάλετε λίγο τις πληροφορίες σε κουτάκια και να τα ταξινομήσετε, τι μπορεί να είναι η κάθε ακμή, τελειώνοντας, να πούμε λίγο πάλι πάνω κάτω, και λέω πάνω κάτω γιατί η κάθε περίπτωση είναι διαφορετική, να πούμε και τρόπους αντιμετώπισης, έτσι. Στο σπίτι, το πιο σημαντικό λοιπόν σε ένα δέρμα, είτε είναι λιπαρό, είτε είναι με ακμή, είναι πάρα πολύ σημαντική η καθαριότητα, η οποία δεν πρέπει να είναι ούτε υπερβολική, ούτε και ανεπαρκής. Τι σημαίνει αυτό? Όπως έχουμε αναλύσει και στο προηγούμενο βίντεο, κάποια στάδια είναι ίδια για όλους. Δηλαδή, καθαρίζουμε το πρόσωπό μας απαραίτητος το βράδυ πριν τον ύπνο. Με το τι καθαριστικό εξαρτάται από τον τύπο δέρματος, αλλά κάθε βράδυ πριν τον ύπνο. Ένα λιπαρό δέρμα λοιπόν θα χρειαστεί ένα υγρό σαπούνι, γιατί πρέπει να έχει τη δύναμη να διασπάσει το λίπος που βρίσκεται στην επιφάνεια για να μπορεί να καθαρίσει σχολαστικά. Πιο ήπια σαπούνια πιθανότατα δεν θα του προσφέρουν την καθαριότητα που θέλει. Όμως, δεν πρέπει να πλένουμε πάρα πολύ συχνά το πρόσωπό μας, γιατί όσο πιο πολύ πλένουμε, τόσο πιο πολύ διεγείρονται οι αδένες μας να εκρίνουν περισσότερο σμίγμα. Παν μέτρον άριστον, όπως σε όλα, έτσι και σε αυτό. Άρα, πλύσιμο το βράδυ με σαπούνι, το πρωί πλένουμε με νεράκι. Εφόσον έχουμε πλυθεί από βραδείς, δεν υπάρχει λόγος να πλύνουμε το πρόσωπό μας με σαπούνι το πρωί. Εάν έχουμε αυτή την αίσθηση, το βαρύ, ότι κολλάει κτλ., όταν θα επισκεφτούμε έναν αισθητικό και θα αρχίσει να μας το κουράρει, επειδή θα φύγουν πάρα πολλές στρώσεις νεκρών κυτάρων, άρα και εγκλωβισμένων ακαθαρσιών, δεν θα έχετε αυτή την αίσθηση του να είναι βαρύ το δέρμα μου το πρωί. Άρα λοιπόν δεν θα χρειαστεί να χρησιμοποιείτε σαπούνι, μόνο νεράκι. Θα χρησιμοποιήσουμε σαπούνι μία δεύτερη φορά μέσα στην ημέρα όταν, για παράδειγμα, επιστρέψει το παιδί από το σχολείο ή επιστρέφουμε από τη δουλειά ή κάνουμε κάποιο σπορ, όπου το δέρμα μας έχει επιβαρυνθεί και έχει βρωμιστεί. Και σε αυτή την περίπτωση θα το πλύνουμε. Άρα,
Μία φορά με σαπούνι το βράδυ, το πολύ μία δεύτερη μέσα στη διάρκεια της ημέρας, εάν χρειάζεται. Το πρωί χρησιμοποιούμε μόνο νεράκι. Αυτό όσον αφορά την καθαριότητα. Επίσης, κάτι που δυστυχώς πάλι γίνεται, επίσης λόγω ελλειπούς πληροφόρησης. Το ότι έχω λιπαρό δέρμα δεν σημαίνει ότι έχω ενυδατωμένο δέρμα. Άρα, το να μην χρησιμοποιώ κρέμα δεν μου κάνει καλό. Μπορεί να νιώθω ότι εκείνη τη στιγμή δεν το επιβαρύνω ως προς το λίπος του, το επιβαρύνω όμως ως προς την ενυδάτωση. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να παστώνουμε το πρόσωπο με λιπαρά προϊόντα. Όχι, θα μας το κάνει χειρότερα. Ούτε λαδάκια, τίποτα λιπαρό δεν χρησιμοποιείται σε ένα δέρμα λιπαρό ή σε ένα δέρμα με ακμή. Υπάρχουν όμως κρέμες πολύ ελαφριά σύνθεσης, καθαρά ενυδατικά, που μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Και αν υπάρχουν περιπτώσεις όπου οι άνθρωποι έχουν αλλεργία στις κρέμες λόγω της σύστασής τους και της σύνθεσής τους, τότε υπάρχουν όροι, επίσης πάρα πολύ ενυδατικοί, που μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να κρατάμε τα επίπεδα της σωστής υγρασίας. Άρα, κάθε φορά που εμείς θα καθαρίσουμε το πρόσωπό μας, δεν το αφήνουμε ποτέ σκέτο, χωρίς να βάλουμε κάποιο προϊόν ενυδατικό μετά. Είτε είναι ορός, είτε είναι κρέμα. 3 φορές θα πλύνω το πρόσωπό μου, είτε με νερό είτε με σαπούνι. 3 φορές μετά θα μπει από πίσω ορός ή κρέμα. Δεν σχετίζεται η υγρασία με τη λιπαρότητα. Μη προσφέροντας υγρασία στο δέρμα, το κάνουμε να φαίνεται χειρότερα, όχι καλύτερα. Άρα λοιπόν, καθαρίζουμε, ενυδατώνουμε. Αυτά είναι τα βασικά. Από εκεί και πέρα, καλό είναι λοιπόν, ειδικά σε περιπτώσεις ακμής, να μην πηγαίνετε μόνοι σας και να αγοράζετε οτιδήποτε μπορεί να βλέπετε που διαφημίζετε κτλ. Πετάτε τα λεφτά σας τζάμπα. Είναι μία κατάσταση η ακμή που πρέπει να την διαχειριστεί ειδικός. Αν νιώθετε καλύτερα σε έναν δερματολόγο, πηγαίνετε σε έναν δερματολόγο. Αν νιώθετε καλύτερα σε έναν αισθητικό, πηγαίνετε σε έναν αισθητικό. Κάπου που να νιώθετε ασφαλείς και σωστά ενημερωμένοι. Όμως μην το διαχειριστείτε μόνοι σας, διότι θα χάσετε μόνο λεφτά και πολύ χρόνο χωρίς αποτέλεσμα. Σε περίπτωση ακμής λοιπόν, ένας ειδικός θα σας δώσει κερατολιτικά σκευάσματα, τα οποία θα βοηθήσουν πάρα πολύ στο να ξηραθούν τα σπυράκια πιο γρήγορα, να γίνει ανανέωση των κυττάρων, να γίνει ισορροπία στη λιπαρότητα, αλλά δεν τα παίρνετε αυτά μόνοι σας. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, όσον αφορά ακμές που δεν είναι εφηβικές, το περιποιούμαστε με τον ίδιο τρόπο. Καθάρισμα, ενυδάτωση και για το κάτι παραπάνω θα απευθυνθούμε στον ειδικό. Δεν χρειάζεται να ξοδεύετε μία περιουσία, δεν χρειάζεται να παίρνετε πολλά πράγματα, δεν χρειάζεται να μεγενθύνετε το πρόβλημα. Οι λύσεις είναι απλές, αρκεί να βρείτε το σωστό άνθρωπο να σας τις δώσει. Όσον αφορά μάσκες, διαχρονικές μάσκες είναι μάσκα αργύλου, η οποία είναι καθαριστική και απορροφά το περίσσιο σμίγμα, και μάσκα με αλόι, η οποία είναι πάρα πολύ ανακουφιστική και πάρα πολύ ενυδατική. Λοιπόν, νομίζω ότι λίγο πολύ έχουμε καλύψει το θέμα της ακμής. Μπορεί κάτι να μου έχει ξεφύγει, γι' αυτό ξαναλέω, αν σας άρεσε η εκπομπή, αν έχετε απορίες, γράψτε ένα σχόλιο από κάτω ή μπορείτε στο Thea Cosmetic Studio, στο Facebook, στο group μου, να μου στείλετε μήνυμα, ακόμα και φωτογραφίες, αν θέλετε να συζητήσουμε κάτι. Και από εκεί και πέρα, περιμένω και τα δικά σας σχόλια. Ευχαριστώ πολύ. Μέχρι την επόμενη φορά.